Παναγία Δέσποινα, άγγελοι, Άγιοι Άγγελοι και Αρχάγγελοι, Τίμιε Πρόδρομε, Αποστόλου Δωδεκάς, διδάσκαλοι και πατέρες Εκκλησίας, όσοι και μάρτυρες, οι καλώς αθλήσαντες στεφανοθέντες, πείσετε πρεσβείαν του ελεηθήνε και σωθήνε τα ψυχάς ημών. Αμήν. Η προθυμία σας, αγαπητοί μου άνδρες και γυναίκες, η προθυμία σας για να ακούσετε το Λόγο του Θεού με συγκινεί. Συγκινούμε αλλά και λυπούμε, γιατί δεν μπορώ πια να ανταποκριθώ στο καθήκον του ιεροκήρυκος όπως άλλοτε στα παλιά χρόνια που ήμουν εδώ ιεροκήρυκας στην Αθήνα. Είμαι πλέον γέρος και δεν μπορούμε πλέον να κηρύσουμε όπως κηρύσαμε στα παλιά τα χρόνια. Η προθυμία σας μας συγκινεί. Είστε πιστά τέκνα της Εκκλησίας, αγαπάτε τον Χριστό, πιστεύετε στον Χριστό, λατρεύετε τον Χριστό, δακρύζουν τα μάτια σας από την εικόνα του Θεανθρώπου εσταυρωμένου. Και είστε όλοι, το πιστεύω, το ελπίζω, το εύχομαι, είστε όλοι έτοιμοι και τη ζωή σας ακόμα να θυσιάσετε χάρη του εσταυρωμένου λυτρωτού του κόσμου. Ευχηθείτε τέτοιες αποφάσεις, τέτοια απόφαση να υπάρχει και μέσα στη δική μου την αμαρτωλή ψυχή. Και αν ήμουν κοσμάς ο αιτωλός, όχι μια γλώσσα ταπεινολογίας που είναι αμαρτία, αλλά μια γλώσσα πραγματικής ταπεινώσεως, θα σας έλεγα κι εγώ σαν τον Άγιο Κοσμά ότι δεν είμαι άξιος να σας κηρύξω. Όχι απλώς να σας κηρύξω όπως έλεγε ο Κοσμάς, αλλά δεν είμαι άξιος να φιλήσω τα πόδια σας. Ξέρω τον αγώνα που κάνετε σαν οικογενειάρχη, ομιλούν περί ασκητών, αλλά εδώ μέσα στην κοινωνία είναι ο μεγάλος αγώνα. Έχετε μεγάλον αγώνα σαν γυναίκες, σαν άντρες, σαν παιδιά, σαν πατέρες, σαν Έλληνες, σαν Ορθόδοξοι Χριστιανοί. Είναι αγώνα και είστε έτοιμοι, όπως είπα, και τη ζωή σας να θυσιάσετε για την Ορθόδοξο πίστη. Απόψε πάλι θα σας ομιλήσω. Θα ήθελα να σας πω ότι στις 27 του μήνου την προηγουμένη Κυριακή μας εξίωσε ο Θεός να εορτάσουμε το γίγαντα, τον βασιλέα των ιεροκηρύκων όλων των αιώνων, τον Ιωάννη τον Χρυσόστομο. Μας συνεκίνησε το τέλος του. 3 γυναίκες ανδροχωρίστριες, 3 μόνο τότε, 3 ανδροχωρίστριες γυναίκες, η Μάρσα, η Καστρικία και η Ευγραφία, με επικεφαλή στην Ευδοξία, την νεωτέρα Νεζάβελ, έκαναν ώστε να ποθάνει εξόριστος εις τα κόμματα της Αρμενίας. Χθες εορτή της Παπαντής. Τη Δετάρτη πάλι εορτή του μεγάλου γίγαντος, του Ιερού Φωτίου, ο οποίος εστάθη ένας άτλας της Ορθοδοξίας και γονίστη εναντίον του Πάπα. Σήμερα δεν εορτάζει ένας και δύο. Σήμερα όλοι εορτάζουμε. Όσοι είστε εδώ μέσα, όλοι εορτάζουμε. Εορτάζουμε και δεν εορτάζουμε. Περίεργα λόγια, γρίφος είναι αυτός. Πώς εορτάζουμε και δεν εορτάζουμε? Δεν είναι γρίφος και παράξενος ο λόγος αυτός? Μαύρο και άσπρο? Κι όμως και τα δύο συμβαίνουν, και εορτάζουμε και δεν εορτάζουμε. Θα σας ομιλήσω με μια εικόνα. Υποθέσατε ότι σας επλησίαζε ένας από αυτούς που φτιάνουν φιλμ, ταινίες, κινηματογράφους, στούντιο, και σας έλεγε ότι θέλω να κάνω φιλμ την ζωή σας από την ώρα που γεννηθήκατε μέχρι τώρα. Αλλά ο κινηματογράφος αυτός θα έχει μια σπανία ιδιότητα, μοναδική ιδιότητα. Επάνω στο φιλμ, επάνω στην ταινία, θα παρουσιάσει όλα τα μυστικά της ζωής σας. Τα μυστικά εκείνα που ούτε στον άντρα σας έχετε πείσει γυναίκες γιατί θα πάρετε διαζύγιο, ούτε εσείς άντρες
τα έχετε πει στα γυναίκα σας, διότι κινδυνεύει το διαζύγιο. Τα μυστικά εκείνα τα οποία ούτε στον πνευματικό σας τα λέτε από μια ντροπή. Τα μυστικά εκείνα τα οποία ξέρει μόνο ο ουρανός. Τα μυστικά εκείνα που είναι γραμμένα στα βιβλία του Θεού, και βίβλια ανοιγήσονται και τα κρυφτά δημοσιεύονται. Σας ρωτώ, υπάρχει εδώ πέρα κάποιος που να θέλει να έχει την θρασίτητα να πει εγώ θέλω να βγει ένα το φιλμ της ζωής μου, και το φιλμ αυτό να προβληθεί από όλους τους κινηματογράφους, τους μικρούς και τους μεγάλους, τη μικρά και τη μεγάλη οθόνη? Θέλετε κανείς από εσάς να γίνει η ζωή του υπό τα πλέον μυστικά πτυχάς να γίνει φιλμ? Ούτε ένας. Ούτε ένας. Ούτε ένας. Διότι και καν μια ημέρα ζήσει ο άνθρωπος επί της γης, δεν είναι καθαρός εκ της αμαρτίας. Ένας μόνο, ένας μόνο στάθηκε πάνω στο φλούδι της γης. Από τα εκατομμύρια και δισεκατομμύρια των ανθρώπων όλων των αιώνων, ένας μόνο στάθηκε στη ζωή που μπορούσε να σταθεί. Είπε τι σε ελέγχει με περί αμαρτίας? Μόνον ο Χριστός, εις Άγιος, εις Κύριος Ιησούς Χριστός, εις δόξαν Θεού Πατρός, αμήν. Εμείς είμαστε αμαρτωλοί. Αλλά ο αμαρτωλός στην γλώσσα του σημερινού Ευαγγελίου πώς ονομάζεται? Στη γλώσσα του σημερινού Ευαγγελίου το ακούσατε? Ονομάζεται άσωτη. Να λοιπόν γιατί εορτάζομαι σήμερα, διότι όλοι είμαστε άσωτοι. Εορτάζομαι κατ' το ίμιση στο μαύρο, αλλά ήθελε να μας αξιώσει ο Θεός να εορτάσουμε εκεί στο άσπρο. Μαύρο σαν το κατράμι, μαύρο σαν τα φτερά του κόρακος. Κλείνε με Κύριε και υπερχιώ να λευκανθήσουμε. Δύσκολο ο κόρακας ή αδύνατο ο κόρακας να γίνει περιστέρι, αλλά μέσα στο Θεό, στο Ευαγγέλιο, στη χάρη του Θεού, το κοράκι γίνεται περιστέρι του Ιορδάνου. Μαύροι ας γίνουμε άσπροι. Έτσι τότε θα εορτάσαμε πλήρως τον εορτή τη σημερινή του Ασώτου. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να υπενθυμίσω κάτι, να είπω κάτι που είδα σε κάποιο βιβλίο, σε κάποιο περιοδικό, ότι στο Λονδίνο κάτω ήταν ένα παιδί λόρδο που είχε πολλά εκατομμύρια και ζούσαν έξω σε μια ωραία εξοχή, σε έναν πύργο, αλλά το παιδί το έπιασε αλογόμυγα και έφυγε από το σπίτι και πήγε κάτω στο Λονδίνο, έμπλεξε με κακές παρέες, έγινε άσωτος, διαφθαρμένος, έκφυλος. Δεν έμεινε στην τσέπη του όχι λίρες ούτε σελήνη. Κατήλυσε φτωχός πένις και προσεκολλήθη ενή των αρχόντων πολιτών. Προσεκολλήθη σε κάποιο αισχρό θέατρο και τον χρησιμοποιούσαν αυτόν αντί μικράς αμοιβής για τους πιο αισχρούς ρόλους. Τους πιο αισχρούς ρόλους τους έπαιζε αυτός. Ο Θίασος έφυγε, περιόδευε την Αγγλία και πήγε σε μια πόλη της Σκωτίας. Εκεί έγινε θόρυβος ότι έρχεται ο Θίασος θα παρουσιάσει έργο. Κάποιος ευσεβής καταστηματάρχης είδε τον ιόν αυτόν του Λόρδου, τον είδε αυτόν και του είπε, θα σου δώσω, ξέρω την καταγωγή σου, θα σου δώσω μια λίρα να ανεβείς επάνω στο κάθισμα και με την ωραία απαγγελία που έχεις να διαβάσεις ένα κομμάτι από το Ευαγγέλιο. Πρόθυμος αυτός θάμπωσαν τα μάτια του μπροστά στη λίρα. Εδέχτηκε, ανέβηκε πάνω σε μια καρέκλα, μαζευτήκανε κοντά κόσμος, μαζευτήκανε και οι κομπάρσοι, μαζευτήκανε και τα πρόσωπα του θεάτρου όλα, μικροί και μεγάλοι που ήξεραν την ιστορία του. Ανέβηκε πάνω, του έδωσε ο καταστηματάρχης το Ευαγγέλιο και του είπε να διαβάσει την παραβολή της σημερινή του Ασώτου. Ανέγνωσε όχι όπως το ψάλλουν οι παπάδες μας, κακώς το ψάλλουν, με ωραία απαγγελία, με τόνον όπως ξέρουν οι ηθοποιοί και χρωματίζουν τις λέξεις. Είναι και αυτή μια τέχνη. Εχρωμάτιζε λοιπόν τις λέξεις. Ανέβηκε πάνω και όταν είπε απεδίνησε εις χώραν μακράν, από κάτω οι φίλοι του
απείλησαν, σαν και σένα Γιάννη. Προχώρησε περισσότερο και διασκόρπισε την ουσία αυτού Ζωνασότος, σαν και σένα Γιάννη. Προχώρησε παρακάτω και λέγει ότι ήρξα το υστερίστε, σαν και σένα Γιάννη. Προχώρησε παρακάτω και είπε, προσεκολήθη ενή των αρχόντων των πολιτών τούτων, σαν και σένα Γιάννη. Προχώρησε παραπάνω, λοιμώ απόλυμε, σαν και σένα Γιάννη. Προχώρησε, συγκινήθηκε, άρχισε να τρέμει. Όταν δεν έφτασε, Πάτερ ήμαρτον των ουρανών και ενώπιόν σου, δεν μπόρεσε να βαστάξει τα δάκρυα, κατέβηκε από το κάθισμα. Τι θέλω να πω με αυτό? Ότι αυτός στην παραβολή αυτή είδε τον εαυτόν του. Όπως λοιπόν αυτός ο Υιός του Λόρδου στην παραβολή αυτού είδε τον εαυτόν του, έτσι και εμείς στην παραβολή του Ασώτου που οικούστη σήμερα σε όλους τους ναούς της Ορθοδοξίας, πρέπει να βλέπουμε τον εαυτόν μας άσωτοι, όχι άλλοι, εμείς οι ίδιοι ατομικών, ήδη εκεί τότε θα είναι η παραβολή αυτή, το αριστούργημα των αιώνων σωσίβιων σωτηρίας. Δεν πρόκειται, αγαπητοί μου, απόψε σε μια στενή ώρα να εξαντλήσω όλο το περιεχόμενο της θαυμασίας αυτής παραβολής, που είπε κάποιος ότι και μόνον την παραβολή αυτή, να λέγει ο Χριστός, έφτανε να αποδείξει ότι είναι Θεός, διότι βλέπει μες στην παραβολή αυτή αφενός το βάθος στο οποίο δύναται να κατρακυλήσει ο άνθρωπος λόγω της αμαρτίας, και αφετέρου βλέπει κανείς το ύψος στο οποίο δύναται να φτάσει δια της μετανοίας και εξομολογήσεως. Δεν πρόκειται λοιπόν εδώ. Θα ήθελα μόνο να επιστήσω την προσοχή σας σε ένα ή δύο σημεία της παραβολής. Ο άσωτος Υιός, ο νεότερος Υιός, πήρε υλικά αγαθά, πλούτον πολλήν, κάθετο έξω μακριά στην εξοχή, μέσα σε θαυμάσιον περιβάλλον των πατρικών κτημάτων, και έφυγε από εκεί και πήγε μέσα στην πολιτεία και εσπατάλησε όλων των πλούτων αυτού και δεν έμενε στα θελάκια του ούτε μια δραχμή. Ο άσωτος ίσον σπάταλος. Όπως λοιπόν αυτός ο άσωτος εσπατάλησε τα κεφάλαια, τα υλικά κεφάλαια του πατρός, και από πλούσιος έγινε πτωχός, πένης, κατά παρόμοιον τρόπον και εμείς αδελφοί είμαστε άσωτοι, σπαταλοί. Σπαταλήσαμε τα υλικά αγαθά τα οποία μας έδωσε ο Θεός. Ποια τα υλικά αγαθά? Μια υπόθεση θα κάνω στην αγάπη σας, οποία υλικά αγαθά έχουμε σπαταλήσει. Ας αρχίσουμε από τα μικρότερα αγαθά, τα οποία έχουν αξία διότι έχουμε σώμα. Είναι τα φυσικά αγαθά. Ποια αγαθά? Κατοικούμε εδώ στη γη. Η γη, όπως όλοι ξέρετε, είναι ένα από τα δισεκατομμύρια των δισεκατομμυρίων αστέρων που υπάρχουν στο σύμπαν. Μικρή έρμια, ένα σκόκος άμμου εν μέσω όλων των άλλων κόσμων του σύμπαντος. Αλλά όμως αυτή η γη διαφέρει από όλα τα άστρα. Από όλα τα άστρα. Διαφέρει όχι ως προς το μέγεθος, διότι όπως είπα ως προς την σύσταση και κατασκευή της γης. Η γη την ονομάζω ότι είναι το διαμάντι. Το διαμάντι. Τα άλλα, τα αστέρια χαλίκια είναι. Ω Θεέ μου, πόσα αγαθά συγκεντρώνει αυτή η γη. Πήγανε στο φεγγάρι, ξεραΐλα, κόμμα, γη, τίποτε. Και ο κοινός ο Αμερικάνος αστροναύτης που ζούσε με το οξυγόνο έτρεμε μήπως το οξυγόνο διαφύγει, ανοίξει κάποια οπή και φύγει το οξυγόνο, και παρακαλούσε το Θεό να αναπνέει το οξυγόνο σαν τον άρρωστο στο κρεβάτι. Και είπε, εδίψασε και λέει, Θεέ μου, πότε να κατεβώ κάτω στη γη, να πάω στο σπίτι μου να πληθώ, να πιω ένα ποτήρι νερό, να ανοίξω την κάνουλα του σπιτιού μου και να πιω ένα ποτήρι νερό. Ω αχάριστε, νερό εκεί απάνω δεν υπάρχει. Εδώ στη γη είναι όλα τα αγαθά. Εδώ στη γη είναι το χώμα. Αυτό το χώμα που πατούμε χημείων είναι. Τι χημείων? Κανένα χημείο στον κόσμο.
δεν έχει τόσα χημικάς ιδιότητας ή ικανότητας όπως έχει μια κούχτα χώμα στη γη, που έχει αξία παραπάνω από μια συλλογή αδαμάντων. Διότι μια γλάστρα από χρυσάφι είναι άγωνον, ενώ μια γλάστρα από χώμα είναι αγωνιμότατον. Εδώ στη γη είναι τα άνθη που μυρίζουν και σκορπίζουν το αρώμά τους. Εδώ στη γη είναι τα δέντρα, τα βαθύσκια και τα υψηλά δέντρα με τους καρπούς των. Εδώ στη γη είναι ποταμοί, θάλασσες και λίμνες χαριτωμένες. Εδώ στη γη είναι ζώα, ποικιλία ζώων. Η θάλασσα μέσα κλείει εκατομμύρια των εκατομμυρίων. Εδώ στη γη και μόνο η γη. Τι άλλο? Ο καλός Θεός μες στα σπλάχνα της γης έκρυψε απειρία αγαθών. Τι έκρυψε? Σίδηρο. Τι έκρυψε? Χαλκό. Τι ασήμι, χρυσάφι, διαμάντια. Τι έκρυψε? Κάτω λένε οι γεωλόγοι ότι κάτω από το φλούδι της γης είναι λίμνες, απέραντες λίμνες, ποτάμια ολόκληρα από πετρέλαιο. Για όλα. Αυτή λοιπόν είναι η γη την οποία έδωσε ο Θεός. Και μόνον αυτό. Μας έδωσε τα μέσα για να απολαμβάνουμε τα υλικά αυτά αγαθά. Μας έδωσε μάτια για να βλέπουμε το πανόραμα της Θείας Δημιουργίας. Μας έδωσε αυτιά για να ακούμε τα ολόγλυκα τραγούδια των πτηνών μες στα δάση. Μας έδωσε όσφρηση για να σφρονόμεθα την ευωδία των ανθέων. Μας έδωσε πνευμόνια για να αναπνέουμε το οξυγόνο. Μας έδωσε καρδιά για να χτυπάει τικ-τακ, μια θαυμασία μηχανή, αμίμητος μηχανή. Μας έδωσε. Τι μας έδωσε? Νουν για να σκεπτόμεθα. Και ο άνθρωπος που άλλοτε κατοικούσε στις σπηλιές να κατοικητούρασε ο οξύστας. Και ο άνθρωπος, όπως είπα το πρωί, που είχε ως μέσον συγκοινωνίας ένα ταπεινό γαϊδουράκι, τώρα να ταξιδεύει με πυράβλους και δεστινόπλια. Ω Θεέ μου, οποία αγαθά, φυσικά αγαθά έδωσε εις τον άνθρωπο ο Θεός εδώ πάνω στη γη. Εάν υπάρχει πολιτισμός, υπάρχει πολιτισμός, διότι υπάρχει προϋπόθεση του πολιτισμού. Η προϋπόθεση του πολιτισμού είναι η πλουσία γη, με τα ανεκτήμητα φυσικά η ουσία, η περιουσία του Θεού. Ναι, δεν σας είπα τίποτα. Πάρτε όλα αυτά που σας είπα, βάλτε σε μια πλάστιγκα όλα αυτά που σας είπα, αγαθά, για τα οποία πρέπει να δοξάζουμε τον Θεό. Δεν σας είπα τίποτα. Βάλτε από την πλάτη πλάστιγκα. Τι να βάλετε? Την πάρει πλάστιγκα και θα δείτε αμέσως ότι η πλάστιγκα θα γύρει όχι προς τα εκεί, αλλά προς τα εδώ. Τι να ρίψετε? Ω Θεέ μου, δώσε να το καταλάβω εγώ που ομιλώ, δώσε να το καταλάβετε εσείς που με ακούετε. Τι το είπε σήμερα κάπου σε ένα τροπάριον, έξοχον τροπάριον, η Αγία μας Εκκλησία. Πάνω από τον ουρανόν, πάνω από τον σταυρό του Χριστού μας, που ήγγιξε τα σπαλά μας, έπεσε πάνω στη γη, τη βρωμαρά γη, μια σταγόνα του Θεανθρώπου, μια σταγόνα του αίματος του Χριστού. Έφτασε αυτή η σταγόνα να γίνει Ιορδάνης, να πλύνει όλα τα αμαρτήματά μας. Επί του σταυρού, λέει, τα σπαναχράντους χείρας απλώσας μας έδωκε, μας επανέφερε στην οδόν της αρετής του καθήκοντος. Υλικά λοιπόν αγαθά, και κοντά στα υλικά αγαθά μας έδωσε και υλικά. Η γενεά μας απίλευσε όχι μόνο τα φυσικά αγαθά, αλλά και τα αγαθά του τεχνικού πολιτισμού, που είναι και αυτός αξιόλογος και συνεκέντρωσε αγαθά άπειρα, αναρρύθμιτα αγαθά. Ποτέ άλλοτε ο κόσμος δεν είχε τόσα αγαθά όσο σήμερα έχει εις τας αποθήκας του ο άνθρωπος. Και όμως καμία γενεά δεν εσπατάλησε τα φυσικά και επίκτητα αγαθά όσο είναι η γενεά μας. Γενεά άσωτος, πάταλος γενεά. Ξέρετε, μερικοί δεν θέλουν να λένε τη λέξη του Ευαγγελίου και αλλάζουν τις λέξεις. Την πορνεία τη λένε φιλία. Φιλία. Το λεξιλόγιο. Το φαρμάκι μπαντισπάνι. Αλλάζει ο διάλογος το λεξιλόγιο του. Και την κοινωνία αυτή, την άσοδο κοινωνία αυτή δεν θέλει να ονομάζεται κοινωνία άσωτος, αλλά πως την ονομάζουν την κοινωνία αυτή? Ποιος θα την πει? Παρακαλώ, οι επιστήμονες, οι οικονομολόγοι, καταναλωτική κοινωνία. Θα τη μετέβραζα μεν μια εσχρά κουβέντα, αλλά δεν θέλω να σας την πω.
Κατάλαβες? Καταναλυτική κοινωνία. Δηλαδή όταν η κοινωνία ξοδεύει, όσα περισσότερα ξοδεύει, τόσο, λέει, το επίπεδο του πολιτισμού ανέρχεται, τόσο οι άνθρωποι είναι περισσότερο, ενώ εκείνοι οι καημένοι κάτω που ζουν κάτω στην Αφρική, που τρώνε μόνο τις χουρμάδες και περπατούν ξυπόλυτοι και κοιμούνται πάνω στην αιμουδιά και δοξάζουν τον Αλλάχ, είναι καθυστερημένοι αυτοί, πολύ καθυστερημένοι. Αλλά έρχεται ώρα που θα ζήσουμε και εμείς σαν κι αυτούς. Καταληψητό λοιπόν αυτή η κοινωνία, η άσωτος κοινωνία, η λεγόμενη στην γλώσσα της επιστήμης καταναλωτική, αυτή η άσωτος κοινωνία παρουσιάζει τα φοβερά φαινόμενα. Ο άσωτος, ο σπάταλος, τι είναι? 3 σημεία, θα τονίσω και τελειώνω. Ο σπάταλος, ο άσωτος Υιός, η σπατάλη αυτή αγνοεί την οικονομία, δεν ξέρει τα πει οικονομία, είναι άγνωστος οικονομία, που είναι μια αρετή, σπουδαία αρετή. Το λέει το Ευαγγέλιο ότι ο Χριστός ευλόγησε τα 5 ψωμιά και έφαγαν 5.000 άνδρες εκτός των παιδίων και των γυναικών, και μετά περίσσευσαν, λέει, πολλά. Τι έκαναν? Τα μάζεψαν τα κομμάτια όλα τα κομμάτια διέταξαν, τα μαζέψουνε, να τα φυλάξουνε, να γίνουν 12 κοφίνια για να μας δώσει το δίδαγμα ότι πρέπει να είμαστε οικονόμοι. Οικονομία, άγνωστος. Στην καταναλωτική κοινωνία είναι οι λέξεις άγνωστος, σπατάλη των υλικών και φυσικών αγαθών τα οποία μας έδωσε ο Θεός. Θέλετε παραδείγματα? Στο κρέας, παραδείγματος χάρη, δεν αρνούμεθα ότι το κρέας είναι μια θρεπτική τροφή, και ιδίως για τους αρρώστους και τους γέροντας, αλλά αυτό το οποίο γίνεται σήμερα είναι πλέον το ζενήθ, ή μάλλον τον αδίλ της καταπτώσεως του ανθρωπίνου γένους. Παλιά χρόνια, ευλογημένα χρόνια. Θυμούμαι το χωριό μου, ένα μικρό χωριό στην Πάρο κάτω. Μικρό παιδί, το κρεοπωλείο του χωριού έκλεινε. Τετάρτη, Παρασκευή, νηστείες, 40 μεγάλη, το μαχαίρι το όπινο κρεοπόλης, και όχι μόνο στο νησί μου, και σε όλη την Ελλάδα, και στον Πόντο και στη Μικρά Ασία και στη Μακεδονία, το όπινο το μαχαίρι το Μεγάλο Σάββατο να σφάξουν τα αρνιά. 1, 2, 3 φορές έτρωγαν κρέας, και καρκίνο δεν είχαν. Ροδοκόκκινοι ήταν, κρεμμύδι, ψωμί, μπομπότα, κρίθινο ψωμί, αυτά τρώγανε λιτότης και απλότης. Τώρα, ούτε Τετάρτη, ούτε Παρασκευή, ούτε Μεγάλη Σαρακοστή, ούτε Μεγάλη Παρασκευή ακόμα, τίποτε. Ιδίως δε εμείς εδώ στην Ελλάδα γίνηκαμε κρεοφάγοι. Έχουμε στα Βαλκάνια το ρεκόρ της κρεοφαγίας. Δεν φτάνουν τα ζώα που τρέφει η πτωχή μας πατρίδα, και κοπάδια φέρνουμε από τη Σερβία, περνούν από εκεί, από τη Φλόρινα τα κοπάδια, και περνούν από πέρα από τη Βουλγαρία κοπάδια ζώα. Και όπως είπα κι άλλοτε, γίνηκαμε τόσοι κρεοφάγοι, ώστε και τα χορτάρια της γης να γινόταν μοσχάρια και αρνιά, θα τα τρώγαμε, δεν θα έφταναν. Φοβερό πράγμα, κρεοφαγία, σπατάλη, και το κρέας αψάει. Είναι πολλά χρόνια τώρα μια παλιά ιστορία, ότι προ 400 χρόνια σε κάποια πόλη της Ιταλίας, στη Φλωρεντία, παρουσιάστηκε ένας αείμνηστος γεροκήρυκας, φλογερός, Ηλίας Θεσβήτης. Τον κάψανε μέσα στο ποτάμι, το ρίψανε τη σκόνη του. Κήρυξε, μετανόησε η πόλη, κήρυξε νηστεία ενός έτους, όχι κρέας. Τους είπε, το κρέας στην αγορά της Φλωρεντίας έπεσε, ήταν φθηνότερο από τα λάχανα. Η ζήτηση παίρνει την ακρίβεια. Και εμείς λοιπόν, όπως πάμε, αυτή η ζωή της σπατάλης σε ένα βασικό, σε μια τροφή βασική όπως την ονομάζουν αυτοί, είναι το ζήτημα αυτό. Σπατάλη στο κρέας, άσοτη σπατάλη μόνο στο κρέας, στο ψωμί. Θυμάμαι τη γιαγιά μου την Αγράμματο, που άμα καμιά φορά τρώγαμε ψωμάκι και έπεφτε κάτω ψίχουλο, έπεφτε, μας έδερνε. Μη πατάτε το Χριστό, μη πατάτε το Χριστό. Δεν ρωτάτε τους οδοκαθαριστάς που μαζεύουν τα σκουπίδια, τα πορέματα, τους σάκους, τι βρίσκουν μέσα? Τόνος από τρόφιμα.
ικανά να θρέψουν χιλιάδες πλουχών. Αχ, γιαγιά, αλυσμόνητο, γενεά πατρίδα ευλογημένη, που μας έκανες να βλέπουμε σε ένα ψίχουλο το Χριστό. Αλλά θα έρθει η ώρα, ψωμί ψωμάκι, σπάταλοι στο κρέας, σπάταλοι στο ψωμί, σπάταλοι στα ρούχα. Δεν προλαμβάνει η κυρία να το φορέσει μία-δυο. Όχι, θα φτιάσει δεύτερη, τρίτη, τετάρτη, ειδική στολή, 6-7 στολές. Θα πάει και στο Παρίσι η αριστοκρατία, ή να πω κροποκρατία, για να φτιάσει καινούργια φορέματα και να καλέσει μοδίστρες από το Παρίσι, το Λονδίνο. Σπατάλι στα ρούχα, σπατάλι που? Στο πολύτιμο είδος που λέγεται πετρέλαιο. Σας είπα ότι ο καλός Θεός έκρυψε κάτω από στη γη στέρνες. Και εδώ η Ελλάδα έχει στέρνες, και εδώ η Ελλάδα έχει στέρνες. Αλλά τα συμφέροντα των μεγάλων δεν επιτρέπουν. Στη Ζάκυνθο τρέχει το πετρέλαιο σε μια γωνιά εκεί, πετρέλαιο. Αλλά τα συμφέροντα είναι η Ελλάδα να μην έχει τα μέσα για να ζήσει. Λοιπόν, στέρνες κάτω από τη γη. Και όπως λένε οι ειδικοί, φτάνει το πετρέλαιο 500 χρόνια να ζήσει η ανθρωπότης. Τώρα πάει, σπατάει, προηγουμένου. Ένας ποταμός αχελός από πετρέλαιο και αξιός και αλλιάκμων τρέχει κάθε μέρα στον τόπο μας και στην πατρίδα μας. Και τώρα το δελτίο θα παρουσιαστεί στο πετρέλαιο έλλειψης. Σπατάλει λοιπόν, ο άσωτος δεν γνωρίζει οικονομία. Και τώρα η οικονομία πότε έρχεται? Μοιάζουν σαν ένα μύδο που κάποιος χάρισε σε ένα άλλο ένα πιθάρι μέλι. Και όταν ήταν το πιθάρι το μεγάλο μέλι, το έτρωγε με τις φούχτες, με την κουτάλα. Αλλά όταν έφτασε στο τέλος το πιθάρι, έκανε οικονομία στον πυθμένα του πίθου. Λοιπόν, έρχονται οι μέρες σπατάλη. Εκτός όμως αυτός ο σπάταλος, ο άσωτος, ο άνθρωπος καθολικής κοινωνίας είναι σκληρός. Δεν γνωρίζει αλληλεγγύη. Την ώρα που δαπανάς, την ώρα που ξοδεύεις, ξέρετε τι είπε ο Κοσμάς ο Αιτωλός? Κάτσε στο τραπέζι, σε φτάνουν 100 δράμια. Δράμια ήταν τότε. 100 δράμια σε φτάνουν ψωμί. Αν φας 20 παραπάνω είναι αμαρτία. Διότι αυτό που περισσεύει δεν είναι δικό σου, είναι το πεινασμένο. Αυτή ήταν η φιλοσοφία του Κοσμά του Αιτωλού. Αυτή είναι η οικονομία την οποία συνιστούν αυτοί οι επιστήμονες κλπ. Τίποτα για τον άλλο, τίποτα. Σύνθημα σατανικών. Όλα για τον εαυτό μας, τίποτα για τους άλλους. Ενώ το σύνθημα των χριστιανικών, όλα για τους άλλους, τίποτα για τον εαυτό μας, αντεστράφει πυραμής της κοινωνικής ευημερίας και ευτυχίας της ανθρωπότητος κατά Χριστόν. Λοιπόν, ναι, οικονομία, τίποτα. Ο άσπλαχνος, ακόμα είπαμε, ο ασπάταλος δεν είναι οικονόμος, ο σπάταλος δεν έχει σπλάχνα εκτιρμών. Ο σπάταλος ακόμα είναι άνθρωπος αχάριστος, δεν γνωρίζει ευγνωμοσύνη. Και είναι ένα σημείο αξιόλογο αυτό. Είδες το πουλάκι, τα πουλάκια που ξυπνούν πρωί και πάνε στα ποτάμια και στις βρύσες, μια γουλιά νερό πίνουνε, το κεφαλάκι τους απάνω. Χριστέ, σε ευχαριστούμε. Είδες το σκυλάκι, του δίνεις ένα κόκαλο και κουνάει την ουρά του. Αφέντη, σε ευχαριστώ. Είδες, λένε ότι μέσα δεν είναι μύθος, είναι γεγονός, ότι κάποτε σε ένα δάσος μέσα μούγκριζε τρομερά ένα λιοντάρι. Και πλησίασε με τρόμο και φόβο ένας συνηγός και το λιοντάρι του δείχνε το πόδι του. Στο πόδι του ένα αγκάθι. Και πλησίασε με φόβο, του βγάλε τα αγκάθι. Από την ώρα εκείνη το λιοντάρι αρνεί, τον ακολουθούσε μαζί. Ο άνθρωπος, το πλέον αχάριστον, ζόριστον κοκάτι στο πιάτο, στο τραπέζι. Ψάρι, κρέας, βούτυρο, γάλα, φρούτα, όλα τα αγαθά του Θεού. Ένα ευχαριστώ δεν λέει. Τι, αντιθέτως, την μπουχιάει στο στόμα και το Χριστό βλαστημάει. Αδελφοί, άσωτε λοιπόν και εμείς εκ των τριών αυτών επόψεων που εξετάσαμε το θέμα. Αλλά εφόσονήκαμε άσωτοι, θα έχουμε και το αποτέλεσμα του ασώτου. Το είναι στον άσωτο, ξόδευε και το τέλος
σε μια γωνιά, σε κάποιο στάβλο, μέσα στην οχυροστάση, γδιτός, ελεηνός, τρισάτριος, ράκος, σκουπίδι. Τι κάνει? Τρέμει ολόκληρος και λέγει: λιμώ απόλυμε, πεθαίνω από την πείνα. Όπως ακριβώς ο άσωτος υπέστη την πρώτη συνέπεια της ασωτείας του, την πείνα των λιμών, ούτω πως η γενεά μας θα υπαστεί την πείνα, το λιμό, το λιμό εκείνο, τον τρομερό λιμό. Θα πεινάσει η ανθρωπότης. Όπως επείνασε, 2-3 εικόνες θα αναφέρω πείνας και τελειώνω τον λόγο. Μια εικόνα πείνας αναφέρει η ιστορία. Συνέβη στα Ιεροσόλυμα το 68 μετά Χριστόν. Μαζευτήκαν οι Εβραίοι εκεί πέρα, οι σταυρωτέ του Κυρίου. Μέσα ήταν όλοι αυτοί που φωνάζανε από κάτω: σταύρωσον αυτόν. Τους περικύκλωσαν οι λεγεώνες της Ρώμης, σφιχτά, σιδερένιος κλειός. Κανείς δεν τολμούσε να βγει έξω. Νεράκι, γιόκ, κόρτα, τίποτα απολύτως. Λένε λοιπόν τότε ότι έπεσε πείνα τρομερά πρωτοφανής. Σε κάποιο σπίτι είδα να βγήκε καπνός και έβγαινε μυρωδιά σαν να καίει κρέας. Αμέσως μαζευτήκανε 50-100 και κάνουν έφοδο στο σπίτι και ανεβαίνουν στο σπίτι επάνω και λέγει ο Ιώσης ο ιστορικός ότι μια γυναίκα είχε σφάξει το αγοράκι της, το όψισε και το έτρωγε. Λιμώ απόλυμε, φωνάζει ο άσωτος. Λιμώ απόλυσε, γενναία άπιστος και διαφθαρμένη. Το είπα λιμώ απόλυμε, αλλά το είπανε από άλλη έποψη που μας κρουκαράει δάκρυα. Λιμώ απόλυμε, φώναξε το Μεσολόγγι, το ωραίο Μεσολόγγι το 1826. Πήρε στο Μεσολόγγι και άκουσα από γέροντας γραίους με άσπρα μαλλιά, με δάκρυα να μου οδηγούνται τι είχαν ακούσει από τους παππούδες του. Φρικτά πράγματα. Δεν είχαν τίποτα πλέον μέσα. Φάγανε τα άλογα, βάλανε τα γαδουράκια, φάγανε τους σκύλους και ρωτούσαν οι Τούρκοι: δεν ακούτε σκυλί στην πόλη? Τι γίνηκαν τα σκυλιά? Φάγανε τις γάτες, φάγανε τα μποντίκια, τα φύκια, σκελετή σκέλετρα. Λιμώ απόλυμε, αλλά εν Χριστώ Ιησού τον Ναζωραίο και λυτρωτή του κόσμου. Λιμώ απόλυμε. Έχω την τιμή εδώ να ομιλώ σε μια συνάθρηση που βλέπω οι περισσότεροι έχουν μαύρα μαλλιά και αυτό με συγκινεί. Είναι η γενεά. Σεις, γιατί πάμε μακριά? Γιατί πάμε στο Ιεροσόλυμα? Γιατί πάμε στο Μεσολόγγι το ηρωικό? Να φέρουμε εικόνες λιμού? Έχουμε εμείς ζωντανή την εικόνα του λιμού. Όσοι είστε κάτω από 40 χρόνια δεν γνωρίζετε τίποτε απολύτως. Είστε παιδιά της κατανοητικής κοινωνίας. Όσοι είναι πάνω από 40 χρόνια πρέπει να σηκωθούμε όρθιοι και να πούμε με δάκρυα: αιωνία η μνήμη 400.000 Ελλήνων οι οποίοι πέθαναν στους δρόμους από την πείνα. Φρικτά θεάματα, απίστευτα θεάματα. Τα αγνοεί η σημερινή, τα παιδιά, τα βουτυρόπαιδα, τα παιδιά της κατανοητικής κοινωνίας. Δεν τα κατηγορώ, δεν ξέρω τι θα πει πείνα, δυστυχία. Ζήσαμε μέσα στην εποχή της καταναλώσεως, της σπατάλης, της ασωτείας και διαφθοράς. Μάλιστα, ήμουν τότε ιεροκήρυκας στην Κοζάνη, όπως σας είπα και προηγουμένως. Φρικτά χρόνια, 41, 42, 43. Τρέλει ο λογισμός. Βάλανε φωτιά Γερμανοί και οι άλλοι και κάψαν τα χωριά. Και η Κοζάνη με 10.000 έγινε 40.000. Στα πεζοδρόμια, στους στάβλους, δεξιά και αριστερά καθόνταν οι άνθρωποι. Πείνα ανεπροηγουμένου. Με οξύωσε ο Θεός τότε να ιδρύσω μια εστία. Λοιπόν, μια μέρα τι είδα? Ας τα ακούσει αυτή η γενεά της καταναλώσεως. Πάω πρωί-πρωί στην εστία και είχαν μαζευτεί παιδάκια μικρά, ξυπόλυτα, μαλλιανασμένα, πεινασμένα από τα Σέρβια, από το Βαρβενδό, από τα χωριά. Είχαν σκύψει χάμω στο χώμα της γης. Εσάλιωναν το δάχτυλάκι τους έτσι και σαν σπουργητάκια μαζεύανε τα ψίχουλα. Με το σάλιο τα ψίχουλα μαζεύανε. Εικόν πείνας φοβεράς. Όπως είπα, 400.000 εκλεκτοί Έλληνες απέθαναν από την πείνα εκείνη τη φοβερά.
στην οποία μας κατεδίκωσαν οι δυνάμεις του άξονος. Η γενναία εκείνη η σημερινή δεν τα γνωρίζει αυτά. Ρωτήστε εσείς παιδιά που είστε εδώ, τον πατέρα σας, τη μητέρα σας, τον παππού σας που πουλούσαν εικόνες, τα δαχτυλίδια τους, τις αραβώνες των, για να ζήσουν τα παιδιά τους και τα εγγόνια τους. Αλλά λοιμώ απόλυμε, φώναξε ο άσωτος, λοιμώ φώναξαν και εκατομμύρια ανθρώπων. Αλλά θα πρέπει να προσθέσουμε και μία ακόμα πινελιά στον πίνακα του λοιμού. Ποια πινελιά? Μια μαύρη πινελιά ακόμα. Ότι η πίνα αυτή, ο λοιμός αυτός, είναι αποτέλεσμα όχι μόνο ασωτείας, αλλά και μιας άλλης αμαρτίας. Δεν ήμαθα μόνον άσωτοι, αλλά ήμαθα ακόμα και μια λέξη, υπερήφανοι. Γιατί ήμαθα υπερήφανοι? Και θα πληρώσουμε ακριβά την υπερηφάνειά μας. Η υπερηφάνειά μας είναι εις τούτο, ότι όλοι μας, μικροί και μεγάλοι, περιφρονήσαμε το ευγενέστερο των επαγγελμάτων, το αγιότερο των επαγγελμάτων, τη γεωργία. Η Αθήνα όταν έγινε είχε 5.000 κατοίκους. Τώρα πλησιάσαμε 3 εκατομμύρια. Θεέ μου, Θεέ μου. Η μεγαλύτερη πόλη σχετικώς με όλες τις πόλεις της Ευρώπης και του κόσμου. Και δημιουργείται, επιτρέψατε με να μιλήσω με σκληρά γλώσσα, επιτρέψατε με, όταν βγει στο Λυκαβητό και ρωτήσεις τα 3 αυτά εκατομμύρια πώς ζουν, πόλεμος, αγώνας, εισαλώρας, πολλοί ζουν με τιμιότητα, αλλά και πολλοί ζουν με άτιμα μέσα διαφθοράς, πολλούντας ούτε ιερών και όσιων έχουν. Δημιουργήθηκε ένα απέραντον δεμελογανίων. Και τι συνέβη στην Ήπεθρο? Εμένα ρωτάτε, να σας πω. Είμαι στο άκρο της πατρίδος, εκλεκτά χωράφια, εκείνης της Πρέσπας στα χωράφια που κάνουν τα περίφημα βασόλια, είναι μια έξοχος περιοχή. Ζούσαν άλλοτε, παρακαλώ, στην Πρέσπα πλούσια, ευδαίμονα, ευτυχισμένοι, 20.000 κάτοικοι στα ευλογημένα χωριά της. Τώρα πόσα? Μόλις 2.000. Και αυτοί γεροντάκια πλέον. Νέος γεωργός δεν υπάρχει. Η γεωργία είναι άνω από 40 ετών. Μέσα μία, προφητεύω, σε μία δεκαετία, 20ετία δεν υπάρχει γεωργός πλέον. Ζητείτε γεωργός, ζητείτε βοσκός. Που το παιδάκι μας γεωπόνο, το παιδάκι μας επιστήμονα, το παιδάκι μας γιατρό, το παιδάκι μας μηχανικό, το παιδάκι μας δικηγόρο, το παιδάκι μας όλο γεωργός, όχι. Να λοιπόν, διότι αρκετή πείνα η μεγάλη. Επάνω στη Φλόρινα ο μεγάλος κυβερνήτης, ο πρώτος εκείνος κυβερνήτης, Λευτέρος Βενιζέλος, δεν έφτιασε πανεπιστήμια και λοιπά, είχε μυαλό. Και πάνω στη Φλόρινα έχτισε ένα θαυμάσιο οικοδόμημα, το μεγαλύτερο οικοδόμημα, γεωργική σχολή. Και μαζευόταν 400 παιδιά και εκπαιδεύονταν στη γεωργία. Τώρα από 400 παιδιά έμεινε πέρσι 20, πήγα και τα είδα, και τώρα φέτος έκλεισε. Ούτε ένα. Λοιπόν, νομίζετε εσείς ότι αυτοί οι ολοί οι γεωργοί θα είναι τα κορόιδα, τα οποία θα τρέφουν έναν τερμποχανιό απέραντον? Ιδού λοιπόν, διότι η Ελλάς, εάν καλλιεργηθεί επιστημόνος, βήμα προς βήμα, όπως είπε κάποιος κυβερνήτης που ηξιώθη να πει το όχι, ασχέτως εάν το δικτάκτορας, το θυμίστε εσείς οι παλαιότεροι, που είπε Έλληνες, ξεριζώστε τα καπνά, ξεριζώστε τα πάντα, και τις γλάσφρες πιτέσετε τις. Λοιπόν εκεί εφτάσαμε, και θα έρθει η πείνα. Η Ελλάδα μπορεί να θρέψει τριπλάσιο πληθυσμό, και τώρα κινδυνεύουμε, ακριβένουν τα πράγματα. Τι λένε μερικοί? Σέβομαι τις ιδεολογίες, όλες τις ιδεολογίες σέβομαι, τις μικρές τις μεγάλες. Αθεία μόνο μισώ και αποστρέφομαι. Αλλά εμείς ως προς τα οικονομικά, εμείς οι χριστιανοί είμαστε παραπάνω στους κομμουνιστάς. Άλμα Θεού, το άλμα θα σε μιλήσω άλλο για το άλμα του Θεού. Τώρα λοιπόν δεν ασχολούμαι. Με λένε μερικοί, η κόκκινη επανάσταση θα μας σώσει τον τόπο. Διαφωνώ. Δεν θα μας σώσει η κόκκινη επανάσταση. Η πράσινη επανάσταση. Η πράσινη επανάσταση. Η πράσινη επανάσταση. Ποια είναι η πράσινη? Επιστροφή στο πράσινο.
επιστροφή στη γη. Και θυμίστε, εγώ γέρος είμαι, σήμερα αύριο πεθαίνω, θα πάω στο χώμα της γης. Θυμηθείτε εσείς τα παιδιά της καταναλώσεως που δοκιμάστε τους καρπούς της ασώτου ζωής. Θυμηθείτε εσείς τα παιδιά που σήμερα ένα παιδί τρώει όσο τρώγανε 10 παιδιά. Ένα το κάνουνε και το φουσκώσανε. Μπαλόνι το κάνανε. Μάλιστα. Ναι. Ο ένας έγινε μες στο σπίτι δράκοντας και τρώει για 10 παιδιά. Χρυσό μου, το ένα, το άλλο. Αυτά είναι τα αποτελέσματα της κατανοητικής κοινωνίας. Πήγα σήμερα στην εκκλησία, το πιο συνδικό που είδα στον Άγιο Αθανάσιο. Είδα ένα σεμνό διάκο. Με πλησίασε, τον ρώτησα, πού είσαι? Από τη Σερβία. Ξέρεις πως πιστεύουν οι Σέρβοι? Με τα πόδια γυμνά ήρθαν από τα Βιτόλια και ανεβήκανε πάνω στο 1020 να προσκυνήσουν το σταυρό του Χριστού μας που έχω ανάψει από εκεί πέρα. Τον ρωτώ, Σέρβος? Ναι. Πατέρα σου Γεωργός? Πόσα παιδιά? 9 παιδιά. Και αυτός 7ος. Πώς ζούμε? Φτωχά, ανευλογημένα. Καλλιεργούμε τη γη, όχι με τα τρακτέρ, δεν έχουμε τρακτέρ. Καλλιεργούμε τη γη με τα βόδια μας, με πορτόγωνο. Το ψωμάκι μας, το κρυθάρι, το κρομίδι, το αυτό τρώνε. Ένας λοιπόν σήμερα τρώει για 10. Για 10. Και ύστερα λένε δεν μπορούμε να φτιάσουμε παιδιά. Λοιπόν, θα πληρώσουμε τη συνέπεια. Συνεπώς, εγώ λέγω ένα πράγμα, ότι η Αθήνα, Θεέ μου έρχεται μια ιδέα, δεν θέλω να σας την πω, είμαι αμαρτωλός άνθρωπος. Σας είπα, δεν είμαι άξιος να αφήσω τα πόδια σου, όπως λέει ο Κοσμάς Ετωλός, αλλά πιστεύω σε τούτο εδώ. Και ότι λέει τούτο θα γίνει. Λοιπόν, τι θα γίνει? Σε μια νύχτα, σε μια μέρα θα διάσει η Αθήνα. Έρημος ο τόπος. Και όλοι άξω στα χωράφια. Για μια πατάτα θα σκοτώνται 100 άνθρωποι. Έξω στα χωράφια. Πράσινη επανάσταση. Όχι κόκκινη επανάσταση. Η πράσινη επανάσταση σώσει την ανθρωπότητα. Και εκεί βαίνει η ανθρωπότητα. Εκεί βαίνει κατά νόμους Αγία Γραφής και κατά νόμους του Θεού. Μάλιστα. Έρχεται η πείνα, αδέρφια μου, η νέα πείνα. Εμείς που δοκιμάσαμε τα δεινά της πείνας, τρέμουμε και λέμε, Θεέ μου, σώσε μας. Εκλιμού, λοιμού, σεισμού, καταποντισμού, πυρός, μαχαίρας, εμφυλίου πολέμου. Έρχονται τα δεινά στον κόσμο. Μάλιστα. Και όπως η αρκούδα στο δάσος μέσα αφήνει τα ιχνάρια της, τα πατήμασές και καταλαβαίνουν οι ικανοί κυνηγοί ότι που πάει η αρκούδα από τα πατήματά της, έτσι και η αρκούδα αυτή η μεγάλη, η πείνα, έχει τα ίχνη της. Πού ίχνη της? Τι πείνα? Πού πείνα? Πεθαίνουν την ώρα που κάθεσαι. Αν είχαμε φιλότιμο, αν είχαμε καρδιά, δεν θα τρώγαμε. Την ώρα που τρως, σκέψου ότι κάτω στην Αφρική πεθαίνουν παιδάκια από την πείνα. Σκέψου ότι πέρα στην Άπο, Ανατολή, Κίνα και κάτω στα Ινδίας και σε άλλα νησιά πεθαίνουν άνθρωποι από την πείνα. Πείνα μεγάλη υπάρχει και ισχυρά. Και εμείς τι κάνουμε? Θα πω μια αμαρτία της Ελλάδος. Όσοι είστε παλαιοί, ενθυμίστε, Θεέ μου, να έρθει το καράβι. Πώς το λέγανε το καράβι εκείνο, οι παλαιότεροι? Ναι, το καράβι. Και όταν παρουσιάζει το καράβι το τουρκικό, πέρα στο λιμάνι το φάγερο, αναστέναζαν εδόξαση ο Θεός. Έφερε τρόφιμα από το με το ρηθρό σταυρό και ανακουφίζανε οι πόλεμοι. Η Ελλάδα πόσα καράβια έχει? 3.000 καράβια έχει. Η δεύτερη, η τρίτη δύναμη ναυτική. Είδατε κανένα εφοπλιστή να φορτώσει κανένα καράβι πατάτες, σιτάρι, κρυθάρι, τίποτα, να τα πάει κάτω στους πεινασμένους? Τίποτε απολύτως. Σκυρός, απέσιος, ανάρτητος. Εγώ εκεί ήθελα την πατρίδα μας να κηρύξει. Αν υπήρχε πρωθυπουργός, φεύγω τώρα, ας μην το ανακατύψω το θέμα. Άστο, γιατί θα εξοργιστώ πολύ. Εξοργιστώ, όχι για κανένα λόγο, εξοργιστώ πολύ. Λοιπόν, ναι, ούτε ένα καράβι να πάμε εκεί. Καθώς θέλετε να πιώσουν οι άνθρωποι, πείτε και αυτή ομοίωση, είπε ο Χριστός. Λοιπόν, πείνα, έρχεται η πείνα. Έρχεται. Θέλετε να δείτε μια εικόνα πείνας? Ανοίξατε εδώ την Αποκάλυψη. Το 6ο κεφάλαιο
Διαβάστε το 6ο κεφάλαιο. Εκεί πέρα στο φιλμ της Αποκαλύψεως, θέατρο είναι η Αποκάλυψη. Θεϊκό θέατρο. Μόλις τα ανοίξει εδώ, επάνω στην σκηνή παρουσιάζονται 4 άλογα που καλπάζουν. Το ένα είναι άσπρο σαν το χιόνι, το δεύτερο είναι κόκκινο, το τρίτο είναι μαύρο και το τέταρτο είναι κίτρινο. Τα έχω ερμηνεύσει αυτά, έχω δώσει και βιβλίο που έχει εξαντληθεί. Το άσπρο είναι η ειρήνη του Θεού, το κόκκινο είναι ο πόλεμος, το μαύρο η μαύρη αγορά, η πείνα είναι η στοιχεία, το κίτρινο η επιδημία, η ασθένεια, το ένα κατόπιν το άλλο. Λοιπόν, πείνα, και τι λέγει? Πεθυμίζω το Κοσμάτο Ετωλού που είπε ο Κοσμάς Ετωλός μια μέρα δακρυσμένος, κλαίοντας, προβλέποντας την πείνα της ανθρωπότητος ως αποτέλεσμα της ασωτείας του, είπε ο Κοσμάς Ετωλός: θα στη μέρα, αδέρφια μου, που μια φούχτα αλεύρι, μια φούχτα χρυσάφι, μια φούχτα αλεύρι, μια φούχτα χρυσάφι. Ομιλώ, τα παιδιά θα με θεωρήσουν ότι λέω κάτι απίστευτο. Λέτε εσείς με τα άσπρα μαλλιά, εσείς οι ήρωες της Αλμπανίας, πάνω των ψηλών ωραίων, που ζήσετε ωραίας ημέρας, εσείς λοιπόν λέτε εδώ να δείτε, να ρωτήσετε ότι το 1943 που η πείνα έφτασε το ζενήθ, ότι στο ψωμάδικο το ψωμί, πόσο παιδιά μου της καταναλώσεως νέοι μου, πόσο είχε φτάσει το ψωμί? Λοιπόν 150 εκατομμύρια ένα ψωμί. Λοιπόν, τι θα σώσει? Τελείωσα. Τέλος. Ποιος θα μας σώσει? Θα σας αναφέρω μια προφητεία και τελειώνω το λόγο. Προφητεία που δεν την είπε Έλληνας, την είπε ένας Ρώσος, Άγιος Ρώσος, προ 100 χρόνια ζούσε στην Ρωσία, ασκητής, φυλαγίτης, τάλαντο εξαίρετον, φιλόσοφος, κοινωνιολόγος, διωγμένος από τον Τζάρο, που πήγε μέσα στα κάτεργα της Σιδηρίας και κρατούσε αγκαλιά του ένα βιβλίο και μόνο βιβλίο, και από αυτό το βιβλίο ενεπνεύσει τα υπέροχα διηγήματά του. Το όνομά του Δοστογεύσκης. Λοιπόν, αυτός, ένα μόνο σας λέγω, ότι όταν πλησίασε η ώρα του θανάτου, πλησίασε ο θάνατος, φώναξε τη γυναίκα του. Η γυναίκα του λέει: γιατρό. Όχι, καλή μου γυναίκα, γιατρό, τον παπά της ενορίας μου. Θέλω να εξομολογηθώ τα κρίματά μου και να κοινωνήσω τα χρήματα των μυστηρίων. Και εξομολογημένος και κοινωνημένος παρέδειξε στον Θεό το πνεύμα του ο αθάνατος Δοστογεύσκης, ο Ρώσος. Τι γράφει εκεί? Γράφει προφητείες. Τι γράφει? Ρωσία μου, γλυκιά μου πατρίδα, θα πεινάσεις, και κόσμο ολόκληρη της Ευρώπης θα πεινάσεις, γιατί εσταύρωσες τον Χριστό. Κοιτάξτε μια Ρωσία, δεν αμειγνύουμε στην πολιτική, θα πεινάσουν όλοι, και οι μεν και οι δε. Η πείνα δεν θα είναι μόνο στη Μόσχα και στη Νέα Υόρκη και στην Αγγλία και παντού, θα είναι παγκόσμιος λοιμός. Δεν θα είναι τοπικός λοιμός, θα είναι παγκόσμιος λοιμός, τον οποίο λέγει αυτή: Ρωσία μου, γλυκιά μου πατρίδα, θα πεινάσεις. Κοιτάξτε, απέραντι πρώτα η Ρωσία ετροφοδότη συστοβολώνας όλο τον κόσμο. Τώρα αμάν λέει, θέτε πετρέλαιο εσνές, σιτάρι δώστε, σιτάρι δώστε. Σημεία πείνας, έρχεται πείνα. Θα πεινάσεις κόσμο, λέει ο Δοστογεύσκης, μόνο εάν πέσεις στα γόνατα και πεις πάτερ ήμαρτος των ουρανών και ενώπιόν σου και πεις ένα των μυστίων σου. Αυτά είπε, αδελφοί μου, η μόνη σωτηρία είναι το μαύρο, το εορτάσαμε. Άσωτοι είμεθα, κατράμι είναι ο βίος μας, κοράκια είμεθα, αν μας ξετάσεις. Το άσπρο, πληνείς με Κύριε και υπερχιό να λευκαδίτσομαι. Ήθε αγαπητοί, όπως εμιμήθημε την ζωή του ασώτου εις το μαύρο, να εμηθούμε την ζωή του ασώτου εις το λευκό, εις τρόπον ώστε να συναντηθούμε όλοι στην χώρα της Ιώνος, στην χώρα της αρετής και της μετανοίας, και να ενίσουμε Πατέρα Υιόν και Άγιο Πνεύμα εις αιώνας αιώνων. Αμήν. Όλοι μαζί, μια ψυχή, ένας λαός, μια ψυχή, ένας λαός, η φωνή σας μέχρι τα άστρα του ουρανού. Όλοι μας, κανονικός στον Τίμιο Σταυρό. Διευχών των Αγίων Πατέρ ημών, Κύριε Χριστέ ο Θεός, ελέγχει.